Σε αυτό το βίντεο θα επιστρέψουμε στα χρόνια του Βυζαντίου. Όχι, αυτή τη φορά δεν θα μιλήσουμε για μεγάλους αυτοκράτορες ή κάποιες από τις πολλές δολοπλοκίες που ελάμβαναν χώρα. Αυτή τη φορά θα μιλήσουμε για κάτι πιο πρακτικό. Όπως είναι γνωστό, η Βυζαντινή Αυτοκρατορία ήταν μία από τις στρατιωτικές υπερδυνάμεις της εποχής της και για πολλούς αιώνες αποτελούσε φόβητρο για όλους τους εχθρούς της. Αυτό όμως που δεν είναι πολύ γνωστό είναι το γεγονός πως αυτή η στρατιωτική υπεροχή δεν υπήρχε τυχαία ή μόνο λόγω του πλούτου της αυτοκρατορίας. Οι Βυζαντινοί, ως συνέχεια της προηγούμενης υπερδύναμης, της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας δηλαδή, είχαν κληρονομήσει τις επιτυχημένες στρατιωτικές πρακτικές αιώνων και είχαν επενδύσει πολύ στην εξέλιξή τους, δημιουργώντας μια παράδοση έρευνας και ανάπτυξης, όπως θα λέγαμε σήμερα. Αυτή η παράδοση δημιούργησε και το πιο μυστηριώδες και αποτελεσματικό υπερόπλο για το οποίο και θα μιλήσουμε σήμερα, που για αιώνες εξασφάλιζε την άμυνα της Κωνσταντινούπολης ενάντια σε κάθε εχθρό. Ο λόγος για το γνωστό μας υγρό πυρ. Πρώτα να πούμε τι ήταν το υγρό πυρ. Όπως λέει και το όνομά του, ήταν ένα εμπριστικό όπλο υγρής υπαχείρευτης μορφής της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας που εφευρέθηκε περίπου κατά τον 7ο αιώνα μετά Χριστόν. Στη διεθνή βιβλιογραφία αναφέρεται σχεδόν πάντα ως ελληνικό πυρ και περιβαλλόταν με άκρα μυστικότητα. Μάλιστα υπήρχαν δικλείδες ασφαλείας ώστε να μην διαρρεύσει η σύστασή του στους εχθρούς. Όπως είχε γράψει ο αυτοκράτορας Κωνσταντίνος ο Πορφυρογέννητος, το υγρό πυρ από το Θεό μέσω αγγέλων στο μεγάλο και πρώτο χριστιανό Άγιο Κωνσταντίνο, εννοώντας το Μεγάλο Κωνσταντίνο, φανερώθηκε και διδάχθηκε. Και μάλιστα ο Πορφυρογέννητος γράφει ότι ο ίδιος ο Μέγας Κωνσταντίνος έγραψε κατάρες πάνω στην Αγία Τράπεζα εναντίον όποιου τολμήσει να προδώσει το μυστικό σε άλλο έθνος. Τα εμπριστικά όπλα βέβαια ήταν γνωστά και από πιο πριν. Υπάρχουν αναφορές ακόμη και στην Ιλιάδα του Ομήρου αλλά και στο Θουκυδίδη για χρήση ενός τύπου φλογοβόλων κατά την πολιορκία του Δηλίου το 424 π.Χ. Η μοναδικότητα όμως του υγρού πυρός ήταν πως δεν αποτελούσε απλώς μια έφλεκτη ουσία. Ήταν ένα ολοκληρωμένο οπλικό σύστημα με συγκεκριμένο τρόπο παραγωγής και συγκεκριμένο τρόπο εκτόξευσης, κυρίως από πλοία αλλά και από τη στεριά καθώς και από πεζούς στρατιώτες με τη χρήση χειροβομβίδων. Αρχικά ας δούμε πώς παρασκευαζόταν το υγρό πυρ που αναφέρεται επίσης και με άλλα ονόματα όπως πυρ θαλάσσιων, μυδικών πυρ, πολεμικών πυρ ή πυρ λαμπρών. Η ακριβή σύστασή του λόγω της μυστικότητας των Βυζαντινών παραμένει άγνωστη σε εμάς. Έχουμε όμως κάποιες καταγραφές για τις ιδιότητές του που μπορούν να μας καθοδηγήσουν. Πρώτα έχει καταγραφεί πως κατά την εκτόξευσή του δημιουργούσε πολύ θόρυβο και πολύ καπνό. Επίσης, όταν ερχόταν σε επαφή με το νερό της θάλασσας, αντί να σβήνει, έκαιγε περισσότερο. Και μόνος τρόπος για να σβήσει ήταν η κάλυψή του με άμμο, με δυνατό ξύδι ή με ούρα, προφανώς λόγω κάποιας χημικής αντίδρασης. Στο παρελθόν είχαν προταθεί από κάποιους χημικούς κάποιες ιδέες περί της σύστασής του, όμως από πειράματα που έγιναν αυτές οι ιδέες εγκαταλείφθηκαν. Οι πιο σύγχρονες μελέτες, με πιο ευρέως αποδεκτή αυτή του J.R. Partington στο βιβλίο του History of Greek Fire and Gunpowder, αναφέρει ότι τα συστατικά του ήταν ακατέργαστο πετρέλαιο, νεύτη, φλεγόμενη πίσα, θιάφι, ρετσίνη, ασβέστης και κατράμι. Όλα αυτά όμως σε συγκεκριμένες αναλογίες και τρόπο παρασκευής που είναι πολύ δύσκολο να φανταστούμε. Όσον αφορά τώρα τον τρόπο εκτόξευσής του, το υγρό πυρ ριχνόταν μετά ή διά των συφώνων, αντλιών ή σωλήνων δηλαδή, που ήταν τοποθετημένοι στα πολεμικά πλοία. Οι σύφωνες ήταν τοποθετημένοι στην πλώρη και έμπροσθεν χαλκού υμφιεσμένοι. Μπορούσε όμως να εκτοξεύεται κατά των εχθρικών πλοίων ακόμη και μέσα σε δοχεία που έσπαγαν μετά τη ρήψη, αλλά ακόμη και με το χέρι με τους λεγόμενους χειροσύφωνες. Επίσης, η εκτόξευση του υγρού πυρός δεν μπορούσε να γίνει οποιαδήποτε στιγμή. Έπρεπε τα εχθρικά πλοία να είναι σε κοντινή απόσταση, η θάλασσα να μην έχει τρικυμία, να μην πνέουν αντίθετοι άνεμοι και να μην χρησιμοποιείται κατά τη διάρκεια κυκλωτικών κινήσεων, γιατί τότε θα κινδύνευαν τα φύλια πλοία. Μια πολύ χαρακτηριστική καταγραφή έχει σωθεί από την Άννα την Κομνηνή στο έργο της Αλεξιάς και περιγράφει τη χρήση υγρού πυρός στην ναυμαχία της Ρόδου το 1099 μεταξύ Βυζαντινών και Ιταλών από την Πίζα. Όπως μας λέει, ήξερε, εννοώντας τον αυτοκράτορα Αλέξιο τον Πρώτο, πως οι Πισέοι ήταν πεπειραμένοι στον καταθάλασσα πόλεμο και φοβόταν τη σύγκρουση μαζί τους, γι' αυτό και κατασκεύασε σε όλες τις πλώρες των πλοίων χάλκινα και σιδερένια κεφάλια λεόντων και άλλων χερσαίων ζώων κάθε λογής με τα στόματα ανοιχτά και τα στόλισε με χρυσάφι, ώστε και μόνο στη θέα τους να σκορπίζει τον δρόμο. Το υγρό πυρ που επρόκειτο να εξακοντίζεται κατά των εχθρών φρόντισε να περνάει από τα στόματά τους, έτσι ώστε να φαίνεται ότι το ξερνούν τα λιοντάρια και τα άλλα άγρια ζώα. Τρομοκρατημένοι οι βάρβαροι
Θες από τη φωτιά που εκτοξευόταν εναντίον τους, γιατί ήταν ασυνήθιστοι από τέτοια μηχανήματα και από φλόγες που αντί να πηγαίνουν κατά τη φύση τους προς τα πάνω, κατευθύνονταν όπου ήθελε αυτούς που τις εξαπέλυε, συχνά προς τα κάτω και άλλοτε προς τις δύο κατευθύνσεις. Θες από τη μανία των κυμάτων, παυνικοβλήθηκαν και τράπηκαν σε φυγή. Το υγρό πυρ χρησιμοποιήθηκε κατά κόρον εναντίον των Αράβων, αλλά και κατά των Ρος στις επιδρομές τους προς την Κωνσταντινούπολη, πάντα με θεαματικά αποτελέσματα. Η συνεχόμενη χρήση του όμως έκανε σταδιακά τους μουσουλμάνους εχθρούς της αυτοκρατορίας να κατανοήσουν καλύτερα τα πλεονεκτήματα και τις αδυναμίες του. Έτσι προσάρμοσαν τη στρατηγική τους και έμαθαν να κρατούν την απαραίτητη απόσταση από τα βυζαντινά πλοία, ενώ παράλληλα δημιούργησαν και μεθόδους προστασίας για τα πλοία τους, όπως για παράδειγμα καλύματα από προβιές βουτυγμένες στο ξύδι. Η χρήση του υγρού πυρός μειώθηκε σταδιακά, κυρίως μετά την άλωση της πόλης από τους Λατίνους το 1204. Δεν εγκαταλείφθηκε εντελώς όμως, αφού ακόμη και κατά την πολιορκία της Κωνσταντινούπολης το 1453 υπάρχει αναφορά για χρήση του κάτω από τα τείχη της πόλης. Τέλος, να πούμε ότι στη γνωστή σειρά Game of Thrones υπάρχει μια εντυπωσιακή σκηνή ναυμαχίας όπου γίνεται χρήση εκρηκτικού υλικού που αναφέρεται ως Wildfire, για την οποία ο συγγραφέας των βιβλίων και σεναριογράφος της σειράς δήλωσε ότι την έχει εμπνευστεί από το υγρό πυρ των Βυζαντινών.